δεχτεί, για να δούμε αν έχουν δεχτεί κλήσεις ή πυροσβεστική. Πάμε στην κυρία Βασιλείου, την πρόεδρο της ΠΟΕ, για να δούμε το πώς κυλούν τα πράγματα στα σχολεία δημοτικής εκπαίδευσης. Καταρχήν υπάρχουν κρούσματα στα δημοτικά, κυρία Βασιλείου. Καλό μεσημέρι, κυρία μου. Απολογούν, αλλά έχω επιστροφή που... Να το διορθώσουμε, ναι, λάθος. Λοιπόν, σαφώς και τα σχολεία ως μικρογραφία της κοινωνίας αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα μπορούσαμε να μην έχουμε κρούσματα σε δημοτικά σχολεία. Βεβαίως υπάρχουν, νομίζω είναι γνωστό αυτό, γνωστοποιείται άλλωστε. Επομένως, ναι, βεβαίως υπάρχουν. Άρα υπάρχουν και ουσιαστικά πόσα είναι τα παιδιά που είναι εκτός σχολείου αυτή τη στιγμή? Κύριε Κυριάκου, ας μην σταθούμε στους αριθμούς. Νομίζω αυτό, εντάξει, αυτή τη στιγμή καταλαβαίνω ενδεχομένως να απασχολεί, αλλά ας σταθούμε στο ότι οι εκπαιδευτικοί στα σχολεία καταβάλουν υπεράνθρωπες προσπάθειες για να τηρούνται τα πρωτόκολλα, ακριβώς έτσι ώστε ο αριθμός των παιδιών αυτών να μειωθεί και σαφώς να μην είναι ο λόγος για τον οποίο, μάλλον αν θέλετε ο χώρος στον οποίο γίνεται αυτή η μετάδοση, να μην είναι οι σχολικές μονάδες. Άρα λοιπόν ας το κρατήσουμε αυτό, νομίζω είναι το πιο ουσιαστικό. Μάλιστα, είναι όντως ουσιαστικό. Τώρα σε περίπτωση που δεν το βλέπουμε, για την ώρα δεν υπάρχει ένα τέτοιο σενάριο, που χρειαστεί και τα παιδιά δημοτικής να μείνουν στο σπίτι. Πόσο προετοιμασμένοι είμαστε για τηλεκπαίδευση? Ο Υπουργός λέει ότι είμαστε πανέτοιμοι. Δεν ξέρω εσείς που τα ζείτε καθημερινά τι λέτε. Κύριε Κυριάκου, όσον αφορά την ετοιμότητα ή αν θέλετε την πρόθεση των εκπαιδευτικών, σαφώς δηλώνουμε παρόντες και παρούσες. Σταθήκαμε, στεκόμαστε και θα σταθούμε δίπλα στο κάθε μαθητή που χρειάζεται που έχει δικαίωμα στην εκπαίδευση, ακόμα και στην εξαποστάσεως εκπαίδευση. Τώρα, όσον αφορά την υλικοτεχνική υποδομή, σαφώς εδώ πέρα υπάρχουν ακόμη προβλήματα. Υπάρχει πολλής δρόμος για να γίνει σε αυτό το κομμάτι. Να πω απλά ότι ειδικά στη δημοτική εκπαίδευση υπάρχουν θέματα και στη δικτύωση και στη διαδικτύωση των σχολικών μονάδων. Και βεβαίως υπάρχουν και θέματα που αφορούν τους υπολογιστές που υπάρχουν στις σχολικές μονάδες. Μπορώ, αν θέλετε, να σας αναφέρω έτσι δύο πράγματα που είναι νομίζω σημαντικό να αναφερθούν. Ναι. Στην πλειοψηφία των σχολικών μονάδων λοιπόν δημοτικής εκπαίδευσης υπάρχουν υπολογιστές που χρονολογούνται από το 2007 και αναφέρομαι σε πύργους, σε σταθερούς υπολογιστές, οι οποίοι δεν έχουν ούτε κάμερες ούτε μικρόφωνα. Και να αναφερθώ και στα λάπτοπ, τα οποία και αυτά χρονολογούνται από το 2010 στην πλειοψηφία τους. Άρα αντιλαμβάνεστε με αυτόν τον εξοπλισμό πόσο δύσκολο είναι να γίνει εξαποστάσεως εκπαίδευση σε επίπεδο σχολικής μονάδας. Παρ' όλα αυτά, οι εκπαιδευτικοί όσες φορές καλέστηκαν και καλούμαστε να το κάνουμε, αυτό κάνουν, χρησιμοποιώντας βεβαίως και το δικό τους εξοπλισμό, γιατί ακριβώς μέλημά μας είναι η παροχή της εκπαίδευσης στα παιδιά και η εξαποστάσεως, γιατί αντιλαμβάνεστε εν λέω πανδημίας, η εξαποστάσεως εκπαίδευση σύγχρονη και ασύγχρονη, εκεί και όπου χρειάζεται, πρέπει να παρέχεται στα παιδιά. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι μια περίεργη περίοδος για όλους. Περιμένουμε να δούμε και τις ανακοινώσεις της απόψινές, κυρία Βασιλείου, για να δούμε αν θα έχουμε τελικά σχολεία. Αλλά το σενάριο λέει ότι αν θα υπάρξουν κλειστά σχολεία, σίγουρα δεν θα είναι στην δημοτική εκπαίδευση. Τι άλλο τα λέτε συχνά με τον Υπουργό? Κοιτάξτε, πρόθεση μας είναι βεβαίως, αντιλαμβάνεστε, είναι μια περίοδος πολύ δύσκολη. Και σαφώς υπάρχουν προβλήματα τα οποία μόνο μέσα από διάλογο μπορούν να λυθούν, να επιληθούν. Σαφώς μέλημά μας και πρόθεση μας είναι ακριβώς αυτός ο διάλογος, γιατί μέσα από αυτό μπορούμε να επιλύσουμε τα οποιαδήποτε προβλήματα προκύψουν σε αυτή την κατάσταση, η οποία είναι πρωτόγνωρη για όλους μας. Άρα βεβαίως τα λέμε αρκετές φορές με το Υπουργείο, έχουμε στείλει αρκετές φορές και εισηγήσεις και όσον αφορά την εξαποστάσεως και όσον αφορά τη διαχείριση της πανδημίας στα σχολεία με τα πρωτόκολλα κλπ. Και αυτή είναι η πρόθεσή μας, βεβαίως. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Βασιλείου, για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. 2,5 μήνες.